Ετοιμάζονται κινητοποιήσεις αύριο συγκεκριμένα. Η Άγη Θεόδωρη θα κατέβει στο Δημοτικό Συμβούλιο με μαύρες σημαίες. Και καλούνται και όλοι οι κάτοικοι έτσι να συμμετέχουν 5 ώρα αύριο στο Δημαρχείο του Τρακίου Αγίων Θεοδόρων. Καλό θα ήταν να είμαστε πιο νωρίς. Ναι, 4 ώρα, 4 με 4 και 4 ξεκινάνε τα πούλημα από την Ομοσπονδία, περαφέ τη Ομοσπονδία έξω. Και μια που ήρθε η κουβέντα τώρα για νερό, κύριε Πέτρο, ξέρουμε ότι τον ημερό σα έχει φτιαχτεί το δίκτυο, έχετε δώσει την έγκριση να φτιαχτεί δίκτυο απάνω στου οικισμού. Ναι. Σε περίοδο ανομπρίας, έτσι, τότε που είχαμε τα φοβερά προβλήματα Αθήνα και τα λοιπά, που μετράγανε τόσες μέρες έχουν νερό ακόμα και τόσες μέρες έχουν νερό, εν πάση περιπτώσει εξέλιψαν αυτές οι ημέρες. Όχι ότι είναι πολύ καλύτερα, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν είναι αυτό το χάλι του τότε. Γιατί δεν έχουμε πια νερό? Πώς δικαιολογείται αυτό? Αρχίζουμε. Ναι. Ναι. Λοιπόν, κοιτάξτε, το ζήτημα του νερού είναι ζήτημα που με ανάγκασε εμένα και πολλούς από την παρέα μας, που φτάσαμε να διεκδικούμε κοινότητα τότε και μετά δημαρχία. Το ζήτημα του νερού και του κοινοτικού, η καταστροφή του κοινοτικού δάσου. Ήταν τα δύο ζητήματα, και πέρα από τη βιομηχανία που άρχισε να έγκαθιστε, ήταν τα δύο ζητήματα που μπήκανε στο πετσί μας και είπαμε ότι εδώ πρέπει να σηκώσουμε τα χέρια, διότι δεν μπορούμε να αφήνουμε τους νερουλάδες, δεν μπορούμε να αφήνουμε τους καταπατητές του δημοτικού δάσους να δρουν ανεξέλεγκτα και αυτά. Και εκεί δώσαμε τα χέρια και λέμε χωριό ή ρημαδιό. Μα το λέω, το πιστεύω, το νιώσαμε εποχές γνήσιες. Αγράμματι πάλι. Είχαμε και ένα γραμματισμένο, ναι, και θα το πω, ρε Σπύρο, εσύ ήσουν η πένα μας. Και μου φαίνεται ότι βγήκες από το λίθαργο και ξαναήρθες και βούτυξες την πένα σου στη μελάνη και ίσως να είναι η καταλληλότερη στιγμή για τον τόπο. Γεια σου, ρε φίλε Σπύρε. Για το άτομο που είναι ο Σπύρο. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι μια παρένθεση που για το ας μην τη λάβουμε, ναι. Ας μην τη λάβουμε υπόψη. Ναι, προφανώς αναφέρεται στην επιστολή. Λοιπόν, ναι. Το ζήτημα του νερού είχε πέσει στις νερουλάδες με κύριο και απότερο σκοπό την εκμετάλλευση των οικιστών, οι οποίοι ήρθαν εδώ και αποθέσαν τις οικονομίες τους, το όνειρό τους, την ιστορία τους, για να φτιάξουν ένα σπιτάκι, να είναι κοντά στην Αθήνα και πολλοί από αυτούς έχουν γίνει και μόνιμοι δημότες και αυτά. Οι οποίοι τους εκμεταλλευόντουσαν, τους εκμεταλλεύονται ακόμα και μέχρι σήμερα με τα ψέματα που τους παρουσίαζαν. Λοιπόν, με σκοπό να διώξουμε τους νερολάδες, οι οποίοι είχαν δηλαδή σκοπό να μαδάνε τους οικιστές, ρε παιδί μου, στα ίσα. Έτσι. Εμείς τι είπαμε, ότι πρέπει να γίνει κύριος φορέας του νερού η κοινότητα τότε. Και πήραμε απάνω μας την ευθύνη. Υπήρχαν ποσότητες νερού τις οποίες συγκεντρώσαμε, κάναμε προσπάθειες, βρήκαμε και άλλες παροχές ίδρευσης, όπως ήταν και ο Τρίσης και Πηγάδια, και δώσαμε στους οικισμούς, αλλά με μέτρο. Οι οικισμοί, οι οικιστές, με τους συλλόγους τους, με την ομοσπονδία τους στη συνέχεια και με τη δική μας συμπαράσταση, κατάφεραν να φτιάξουμε μελέτες, να φτιάξουν αγωγούς, να τους πληρώσουν οι ίδιοι, να τους παραδώσουν στην κοινότητα τότε και ήρθε ο έλεγχος του νερού στην κοινότητα. Βέβαια υπήρχε μια διαφορά μικρή στο τιμολόγιο του πάνω από τον δρόμο και του κάτω από τον δρόμο, γιατί εκεί είχαμε άντληση, διπλή άντληση και εκεί βάλαμε, ξέρω, κάποιο τέλος για να καλύπτουμε τη διπλή άντληση. Γιατί υπήρχε νερό? Γιατί κάθε τόσο τους ενημερώναμε, κάθε τόσο τους λέγαμε ότι δεν μπορείτε να βάλετε περιβόλια στις αυλές σας, με ντομάτες, με ζαρζαβατικά και με όλοι, μερικοί ερχόντουσαν και πουλάγανε και στη λαϊκή, αν θυμάμαι καλά. Το νερό είναι πολύτιμο, παιδιά. Πρέπει να το σεβόμαστε για να έχει και ο διπλωνότος. Κάναμε ελέγχους, επισκευάζαμε βλάβες, ελέγχαμε τις γεωτρήσεις αν δουλεύουν, τα πηγάδια, όλα αυτά τα πράγματα και υπήρχε εύρυθμη λειτουργία. Ερχόμαστε και πάλι στην κοινότητα, στο Δήμο, και ξανακάνουμε κάποιες επεκτασούλες, μικρές μεν, αλλά κάναμε όμως και δουλειά στον υδροφόρο ορίζοντα, με πολέμιο τότε τον κύριο Σοφία, τον κύριο Ψημογείο, τον κύριο Παντάκη, ότι δίνετε παροχές νερού χωρίς να ξέρετε τι σας γίνεται και που πάτε. Εμείς δίναμε νερό με έλεγχο, δώσαμε τότε στο Κατσιμπίρι και κάπου άλλες αυτές εδώ τις περιοχές και πήγα κατηγορούμενο. Πήγα κατηγορούμενο στο δικαστήριο γιατί έδωνα σε αυθαίρετες οικίες νερό. Άρα δηλαδή ένα δημιουργό, τα κανονίζεις με αυτούς, παίρνεις εσύ τη μίζα σου και οι άνθρωποι κατά ανάγκη στα δίνουν ή δεν ξέρω τι σου δίνουν ψήφους και δεν. Αθώθηκα πανηγυρικά πιστεύω, παρόλο ότι ο προδότης ήταν μέσα στην αίθουσα του δικαστηρίου. Ο προδότης ο Χρήστος ο ψυχογιός.
ο σημερινός τοπάρχης που θα πρέπει να δώσει εξηγήσεις σε αυτόν τον τόπο. Που ήταν τότε με το Σοφία και κάθε μέρα με τρενένανε με τις αναφορές τους και με τις καταγγελίες τους. Δίνουμε νερό κάτω. Με αίτηση δική του έρθε στην εισαγγελέα. Πήρε πόσες παροχές είχαμε δώσει νερό και μας πήγε στον εισαγγελέα. Ελάτε όμως που έρχεται ο κύριος Σοφίας που μας έκανε το βίο αβίωτο και μας έλεγε ότι δίνεις νερό χωρίς να έχεις υδρολογικές μελέτες και να ξέρεις τι σου γίνεται. Λοιπόν, έρχεται δήμαρχος και δίνει 1.200 παροχές νερού στη θητεία του. Αυτό είναι το έγγραφο της ομολογή. Μετά από αίτησή μου, το ξετρύπωσα, λέω, σε κάποια διαμαρτυρία που γράφω και αναγκάστηκε και μου την έδωσε την απάντηση αυτή. Το ρωτάω, έχετε κάνει, στο έγγραφο που του είχα δώσει, έχετε κάνει γεωλογικές μελέτες, κύριε Σοφία, που δώσατε 1.200 παροχές νερού? Και μου απαντάει, δεν έχει εκπονηθεί υδρολογική μελέτη μέχρι σήμερα. Δηλαδή στις 22 δεκάτη δεν είχε εκπονηθεί μελέτη και αυτός ο άνθρωπος που πολεμούσε τις επεκτάσεις και τις παροχές, έρχεται δίνει στη διάρκεια του, στα 8 του χρόνια, 1.200 παροχές νερού, ανεξέλεγκτα, και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Πώς φτάσαμε εδώ? Καταρχήν δεν υπάρχει έλεγχος στην ίδρυση. Δεν υπάρχει έλεγχος. Φτάσανε να κάνουν αφαλάτωση, λένε, τους την έδωσε το Υπουργείο, δεν ξέρω τι, κάποιο πανεπιστήμιο, που ανοίξανε διόκριση μέσα στο αμαξοστάσιο, φέρανε τη θάλασσα μέσα στο αμαξοστάσιο και τελικά παίρνουν το νερό από εκεί, το πάνε σε ένα εργοστάσιο που έχουν φτιάξει εκεί με τη μισή έκταση να πατάει σε μια ιδιοκτησία, και το λέω αυτό και το τονίζω, ότι υπογράψαν συμφωνητικό με τους ιδιοκτήτες των 300 τετραγωνικών μέτρων που έχουν να δίνουν 1.000 ευρώ το μήνα. Το έχω δω αυτό το χαρτί. Ο κύριος Σοφίας υπέγραψε με κάποιους, να μην παρασυρθώ από το όνομα, να δίνει 1.000 ευρώ το μήνα για να στήσει το εργοστάσιο, ας το πούμε, απαλάτωσης. Δηλαδή 12.000 το χρόνο, που η αξία του δεν κάνει 5. Για 10 χρόνια συμφωνία. Αυτά είναι όλα τα μένα, δεν τα ξέρει κανένας, δεν τα γνωρίζει κανένας δημότης. Τώρα γιατί έχουν γίνει. Λοιπόν, γι' αυτό σας ρωτάνε, συγγνώμη σας διακόπτω, γι' αυτό σας ρωτάνε εδώ, αν θα κατέβετε στις εκλογές. Φίλε μου, εσύ που ρωτάς και κάθεσαι και αναπάμεσαι, πρώτα-πρώτα δεν έχεις ενοχλήσει. Δεν είναι ειρωνική η ερώτηση. Το ξέρω. Το καλόπιστη την θέλω κι εγώ. Καλόπιστη. Θέλω να σου πω, εσύ που ενδιαφέρεσαι το αν εγώ είμαι αυτός που θα σώσει τον τόπο, όχι, δεν είμαι αυτός. Τον τόπο θα τον σώσετε εσείς οι νέοι, όλοι μαζί. Εμείς δηλαδή από πίσω από εσάς, εσείς μπροστά, εμείς με τις συμβουλές μας, εμείς με τις εμπειρίες μας, εσείς προχωρήστε για να ανορθωθεί αυτός ο τόπος που δυστυχώς σήμερα βρίσκεται στο χείλος της καταστροφής. Τι να πούμε, ίδρυυση, τι να πούμε, αποχέτευση, τι να πούμε, καθαριότητα. Σήμερα, ακούστε και τώρα, τα παιδιά εδώ πέρα θα πάμε στο Λουτράκι. Και θέλετε να σας πω και κάτι άλλο. Εγώ είμαι 70 χρονών τώρα. Ασχοληθώ με τα κοινά. Θέλετε να σας πω και κάτι οικογενειακό? Εγώ έχω πόλεμο από το ίδιο μου το σπίτι. Που ασχολούμαι με τα κοινά, ενοχλώ δηλαδή τα παιδιά μου. Μια ζωή μας έφαγες, μια ζωή τρέχεις και μας ρώτησες εμάς. Χάσαμε δουλειές, χάσαμε πελάτες και όλα αυτά. Χάρη τον Λογκώτα, θα σας πω και ο Μητσοτάκης. Κιάνεις τώρα το. Κοίτα να δεις. Και ο Μητσοτάκης δεν ξέρω, έγινε πρωθυπουργός. Την γνώμη του καμιά φορά τη δίνει και τη δίνει και πολύ σωστή και όρημη. Τώρα δεν ξέρω αν. Εντάξει. Λοιπόν, πώς είναι δυνατόν τώρα να πάρουν, αφού απάνω στο βουνό δεν πατάει κανένας. Απάνω στις γεωτρήσεις δεν πατάει κανένας. Έχουμε την πηγή Πλατάνου που την έχουμε πάρει με δικαστικές αποφάσεις. Με δικαστικές αποφάσεις την πηγή Πλατάνου. Έχουμε κάνει εφημερίδα με το ιστορικό της πηγής Πλατάνου, με τον Σπύρο τον Νικολάου τότε, επικοινότητας. Ήρθε το νερό στους Αγίους Θεοδόρους. Δεν είναι πολύ. Μα και 100 κυβικά να είναι την ημέρα. Και 100 που αφήνουν τη γεώτρηση που τους πήραν το καλώδιο και δεν δουλεύουν. Και 150 παρακάτω είναι τριπλάσιο από αυτό που βγάζετε θάλασσα και το δίνετε σε θάλασσα, φέρνετε και το αλάτι το ρίχνετε κάτω επί τόπου. Δηλαδή θαλασσώσαμε. Σηκωθείτε. Πάρτε όχι τα ρόπαλα. Πάρτε τη σημαία και κινήστε αγώνα, Άγιο Θοδωρίτες. Ξεραθήκαμε. Θέλουν και τα παιδιά μας νερό, θέλουν και οι επόμενες γενιές να φυτέψουν κρεμμύδια, να φυτέψουν πατάτες, να φυτέψουν κάτι και αυτοί να ζήσουν. Εμείς τι, τα πουλήσαμε όλα και τελειώσαμε? Σταμάτησε η ζωή σε εμάς? Έχουμε μεγάλη ευθύνη για όλα αυτά. Λοιπόν, οι οικιστές έχουν δίκιο,
Αλλά από την άλλη πλευρά, από την άλλη πλευρά θα πρέπει και αυτοί να καταλάβουν ότι το νερό δεν είναι για να κάνουμε περιβόλια και οτιδήποτε άλλο. Γιατί οι παραπάνω από αυτούς το στερούνται ή οι παρακάτω από αυτούς το υποφέρουν. Λοιπόν, δεν ξέρω αν θέλετε να με ρωτήσετε. Όχι, θέλουμε, θέλουμε να σας πούμε, επειδή εντάξει, είναι κάποια κορατή που ρωτάνε, εμείς δεν τα κρίνουμε. Ό,τι θέλετε, ό,τι θέλετε. Ό,τι θέλετε. Λοιπόν, λένε λοιπόν γιατί τόσα χρόνια δεν μιλούσατε. Πριν να απαντήσετε, ναι. Να το συνθέσουμε κάτι. Μήπως είναι προκλητική η στάση της νέας δημοτικής αρχής του κυρίου Προποθέτη, γι' αυτό βγήκατε τώρα και τα λέτε. Μήπως προκαλεί με τις ίντρικες και αυτά που γίνονται κάθε μέρα, που φεύγω ένα, φεύγω εγώ, παρετούμε εγώ, έρχεται ο άλλος, όχι να μπεις εσύ, όχι φταίει ο ένας αντιδήμαρχος, όχι φταίει ο άλλος. Μήπως είναι όλα αυτά που συνέτειναν στο. Σας έχει εξοργήσει. Σας έχει εξοργήσει. Θα σας πω. Καταρχήν, δεν φύγαμε το 2002, μείναμε στο Δήμο το 2002. Σαν αντιπολίτευση, στυλιτεύαμε. Αγωνιζόμαστε για αυτά τα πράγματα. Καθημερινά, πολλοί θα θυμόνται που μαζεύανε τους ανθρώπους τους για να μας πετάξουν από το παράθυρο. Αγωνιστήκαμε 4 χρόνια, αλλά αποτέλεσμα δεν βρήκαμε. Είτε αυτό ήταν αποχετευτικό, είτε αυτό ήταν ίδρυση, είτε αυτό ήταν επικοινωνικό πολεοδομικό, είτε τόσα άλλα προβλήματα. Εδώ έχει γίνει το μεγαλύτερο έγκλημα των Αγίων των Δώρων. Λέει ο άλλος, δεν γίνεται επέκταση του σχεδίου. Πού φεύγουμε και πού πάμε, στο φίλο συνδεδεμένο με το διαδίκτυό σας. Θα σου πω, φίλε. Εγώ επί 4 χρόνια, σαν αντιπολίτευση, κάθισα εγώ, ο Κοκκινέλης, ο Άγγελος ο Σταμούλης και ο Πέτρος ο Τάσης, με το σπαθί στο χέρι. Δεν μπορούσαμε ούτε και θεσμικά να σταθούμε εκεί πέρα, να μας πετάξουν έξω. Θα σας δείξω κασέτες που έχουν πάρει. Έξω ρε, έφυγε ρε, έδιωξε ο κόσμος ρε, δεν περιμένεις ρε, δεν καταλαβαίνεις ρε. Αισθάνθηκα τόσο απογοήτευση, φίλε μου, όταν πήρανε την απόφαση να φτιάξουν το δημοτικό σχολείο εκεί που το φτιάξανε, δηλαδή στα σπλάγνα των Αγίων Θεοδόρων, που είναι έκταση μέσα στο γενικό πολεοδομικό σχεδιασμό προβλεπόμενη για πάρκο 25 στρεμάτων, και φτιάξανε σε αυτό που είχαν προβλέψει οι προκάτοχοί μας με το σχέδιο πόλης του 1933, ένα γυμναστήριο έκταση 4 στρεμάτων, το φτιάξανε εκεί δίπλα από το άλλο δημοτικό. Δηλαδή δημοτικά νηπιαγωγεία. Βλέπετε το συνοστισμό. Ενώ ο Γενικός Πολεοδομικός Σχεδιασμός προέβλεπε το δεύτερο δημοτικό σχολείο να γίνει νότια του δεύτερου του νηπιαγωγείου, δηλαδή κάτω από το γυμνάσιο, στην ιδιοκτησία του Νίκου του Στάμου, που ήθελε να δώσει και μέρος της έκτασης από τα 5 στρέμματα 750. Όχι, το φτιάξανε εκεί που το φτιάξανε. Γιατί? Για να καλύψουν την υπόθεση και να σταματήσουν. Γιατί δεν είναι το Γενικός Πολεοδομικός Σχεδιασμός? Γιατί υπάρχει στο κάθε τι απάντηση, την οποία δεν βγαίνουν να την πούνε, και τους προκαλώ οπουδήποτε, στο καμπαναριό της Εκκλησίας να ανέβουμε απάνω. Γιατί δεν βγήκα τα 4 χρόνια, απαγοητεύτηκα. Απαγοητεύτηκα, και δεν είναι 4 χρόνια, είναι τώρα 2 χρόνια που έχουν περάσει οι λογοθέτη. Εγώ κατέδεσα πάλι στο απερχόμενο δήμαρχο, πέστε μας που πάμε. Δηλαδή πόσο κάθισα στο σπίτι μου, 2-3 χρόνια, ούτε. Τι έπρεπε να κάνω, να βρίσκομαι κάθε μέρα στους δρόμους και να με χλεβάζετε όλοι ή οι περισσότεροι? Σου λέω, τρελός βγήκε τώρα με εφημερίδες, με διαμαρτύρες. Μανάρι μου, εγώ έχω τρέξει πριν 2 χρόνια για σένα, γιατί έβλεπα τι θα γίνει σήμερα. Έτσι. Δεν βγήκα σήμερα και δεν ζητάω κανένας την ψήφο. Όσο για την άλλη απάντηση που θέλετε να πάρετε, μα ο λογοθέτης με το που δεν δίνει απάντηση σε αυτά που του έχω ζητήσει, δηλαδή τι γίνανε τα 300 χιλιάρικα από το πεθάκι που πήρε ο πρώην διευθύνων της Δημοτικής Επιχείρησης Δημήτριος Ζέρες, τι γίνανε τα 30.000 ευρώ που με τη μεσολάβησή του πήρε τότε, με τη μεσολάβησή του Δημάρχου, ενώ δηλαδή του λογοθέτου, πήρε ο Μήτες για να ξοφλήσουν εκεί τις υποχρεώσεις, τι έγινε με τα 27.000 που πήρα. Αυτά του ζητάω και δεν μου δίνουν απάντηση. Εσείς τι λέτε, είναι ικανός δήμαρχος αυτός? Όχι βέβαια. Ο άνθρωπος δηλαδή έχει μπλέξει μέσα στα βάτα, που μπορεί να μην έχει κακή πρόθεση. Ίσως να θέλει δηλαδή τι, να κρατήσει την ομάδα, αλλά η ομάδα θα του φύγει. Η ομάδα θα του φύγει. Εδώ τι έπρεπε να κάνει ο κύριος λογοθέτης? Έπρεπε να έρθει να πει, παιδιά, βρήκα αυτά. Αυτά έχουν να κάνουν με το αποχετευτικό, αυτά έχουν να κάνουν με την ίδρυση, αυτά έχουν να κάνουν με την καθαριότητα. Από εκεί και πέρα θα προσπαθήσω, εγώ και οι συντρόφοι μου, βέβαια τότε θα έρθει και πολλούς από αυτούς που σήμερα τον υποστηρίζουν. Εδώ είναι το πρόβλημα. Προσέξτε το πρόβλημα έχει στίγμα. Και δεν είναι δηλαδή ότι ο κύριος λογοθέτης δεν ξέρει, ξέρει πάρα πολύ καλά. Του έχω βάλει ένα άλλο ερώτημα τώρα τελευταία. Πες μας, ποια είναι τα έσοδα του Δήμου από την ίδρυυση,
από τα τέλη καθαριότητας και μου δίνει σήμερα απάντηση. Σήμερα την πήρα. Δεν λέω ότι ήξερα ότι θα έρθω στην εφημερίδα εδώ. Δεν λέω στο διαδίκτυό σας. Δεν λέω ότι τα άκουσα τις εφημερίδες του κ. Δεντρινού και του Ελεύθερου Βήματος. Δεν λέω ότι από το κόκκινο που έχει την φωνή της Κορυφαίας και από το Βήμα του Λουτρακίου, που σίγουρα είναι αυτά, και έδωσε σήμερα απάντηση, και μαζεύει ο Δήμος μας εκατομμύρια, μαζεύει κάπου 450.000 από την καθαριότητα, μαζεύει άλλα τόσα από την ίδρυψη. Και το έβαλα το ερώτημα, πέστε μας ρε παιδιά, έχουμε έσοδα. Ήρθαμε ξεβράκοντας στο Λουτράκινο. Και δεν απαντάει, απάντησε σήμερα. Και τι λέει? Τι λέει? Λέει τι έσοδα έχει. Άρα δηλαδή τα έσοδα που έχει σήμερα, άρχομαι εδώ πέρα, έσοδα στο να Παρίσι. Φίλε μου ακροατή, φίλε μου διαδικτυακέ, συνδεδεμένε, Μπαρμπατάσος γέρασε και σας δίνει τη συμβουλή, βγείτε από τους καναπέδες. Για τον Μπαρμπατάσο πάντως, έτσι για να κλείσουμε λίγα. Βγείτε από τους καναπέδες. Για τον Μπαρμπατάσο λοιπόν, το πρώην δήμαρχο που ενδιαφέρεται από ό,τι φαίνεται για τον τόπο του, τον καλούμε εδώ πέρα οι ακροατές, γι' αυτούς τους λόγους που ο ίδιος λέει, θα πρέπει αύριο να είναι στη συγκέντρωση. Θα πρέπει, λέει, αύριο να είσαι στη συγκέντρωση. Λοιπόν, δεν είναι άσχημη ιδέα. Το σκέφτεσαι και πράτεται ανάλογα. Δεν είναι άσχημη ιδέα. Δηλαδή, κοίταξε, επειδή εμένα τα αίματα ανάβουν. Ναι. Και επειδή δεν θέλω να φτάσω δηλαδή σε διακριτισμούς και. Όχι, όχι. Απλώς, εάν είναι να κάνουμε μια διαμαρτυρία. Έτσι, μια διαμαρτυρία. Σιωπηρή. Έτσι, τέτοια. Καθίσουμε μισή ωρίτσα εκεί πέρα. Έτσι, ήρεμα, μια ωρίτσα, αν είναι έτσι, να τους ακολουθήσουμε. Έτσι, έτσι, αν είναι να πάμε στο Λουτράκι. Σαν οι από εδώ οι Παναχωρήτες και οι Κατοχωρήτες. Όχι, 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 όχι. Να το ξεκαθαρίσουμε. Αν δεν είναι ξεκάθαρο, για πάμε. Θα μπει εκτός ημερησίας ψήφισμα της Ομοσπονδίας και των κατοίκων των Αγίων Θεοδόρων. Ψήφισμα για πολλά προβλήματα που υπάρχουν εδώ στους Αγίους Θεοδόρους. Καταρχήν λοιπόν πάνε για ελληνική διαμαρτυρία. Κοιτάξτε, να μην τα βάλουμε όλα μαζί. Αν βάλουμε όλα μαζί, από κανένα θα πάρουμε απάντηση. Σήμερα αυτό που καίει είναι ίδρυψη και καθαριότητα. Δηλαδή, τι μπορεί να κάνει στην ίδρυψη? Να γυρίσει σπίτι σε σπίτι, να δει τι υπάρχει και τι έχει φυτευτεί και να του πει: σήμερα σου βγάζω τις ντομάτες, σου βγάζω τα πεπόνια, γιατί θέλει και ο άλλος να πιει νερό. Εντάξει. Να αξιοποιήσουμε τις γεωτρήσεις όλες να λειτουργούν και εν διάρκεια περίπτωση, επειδή έχει πέσει και λίγο μανία τώρα να ξυλώνουμε, να βάλουμε και έναν φύλακα πάνω να γεροφέρεται, να κρατήσουμε τις γεωτρήσεις. Δηλαδή, προσέξτε, η ίδρυυση θέλει αυτή τη στιγμή πρώτα-πρώτα να αξιοποιηθούν όλα τα αντιληπτικά συγκροτήματα και να γίνεται σωστή χρήση του νερού. Να ελέγχουμε το νερό, να μην πέφτει στη δεξαμενή του 50 και να γίνεται λίμνη κάτω, να το φέρουμε στην άλλη δεξαμενή και να μην μου κοιτάνε με την αφαλάτω στα 100 κυβικά νερό που βγάζουν, τα οποία χάνουν κάτω στο ρέμα. Τους τα έχω πει και στα έγγραφα και στις διαμαρτυρικές εφημερίδες. Λοιπόν, να φτιάξουμε τις γεωτρήσεις. Τώρα, δηλαδή αύριο μπορούμε, μέσα σε μια εβδομάδα μπορούμε. Να πάρουμε σπίτι-σπίτι και ιδιαίτερα την ευθύνη αυτή την έχουν οι οικιστές, με δημοτικό σύμβουλο ή με αντιδήμαρχο, δεν ξέρω τι, με τον τοπάρχη μας εδώ. Να πάμε σπίτι-σπίτι, να του πούμε: φίλε, με συγχωρείς πάρα πολύ, αυτή τη στιγμή πρέπει να ξυλωτήσουμε με τζάνα. Μα τώρα ρε παιδιά, μια εβδομάδα ακόμα, ένα μήνα. Όχι ένα μήνα, ένα μήνα έχει περάσει το καλοκαίρι. Ξυλώνουμε με τζάνα. Να μπει τάξη. Να γίνουν ανακοινώσεις στο χωριό με μεγάφωνα, με έντυπο τύπο, με ηλεκτρονικά. Παιδιά, προσέξτε το νερό, μην αφήνετε το νερό στο δέντρο και εσείς πίνετε καφεδάκι και το δέντρο αντί για 100 κιλά νερό έχει 500 κιλά. Λοιπόν, άρα μπαίνει ένα.